Σήμερα θα ανοίξουμε 5 Purple Mystery Boxes στο Unturned. Άμα δεν ξέρετε το Unturned είναι ένα παιχνίδι Zombie Survival. Δεν μπορείς να πεις ότι έχει τα καλύτερα γραφικά στο Dying Light, αλλά πάλι είναι πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι. Πρέπει να το τσεκάρετε. Είναι 100% δωρεάν και άμα θέλετε να κάνετε support το developer, το Nelson Sexton, μπορείτε με το να αγοράσετε το Permanent Gold Upgrade που κάνει μόνο $5. Ευχαριστώ. Γιατί δεν ξέρω λίγο ευχαριστώ. Σήμερα λοιπόν θα ανοίξουμε 5 Purple Mystery Boxes. Και επειδή δεν έχω αρκετά λεφτά για να... έχω 9, επειδή δεν έχω αρκετά λεφτά για να πάρω 9, είχα μόνο για 8, ακριβώς 8 μιλάμε. Στο επόμενο μέρος θα ανοίξω τα άλλα 4 επειδή περιμένω μερικά λεφτά. Ωραία, Purple Mystery Box. Inspect. Θέλω τώρα πάρα πολύ το Hypertech Timberwolf και το Nautical Metamores και το Corrosive Peacemaker. Και δεν έχω κανένα πρόβλημα με το Clockwork Knife και όλα αυτά. Unbox. Το έχω ήδη αυτό. Δεν δουλεύει. Οκ. Το ήθελα αυτό. Το ήθελα αυτό το skin. Το ήθελα αυτό το skin. Yes! Scratch that one off the list. Ένα ακόμη. Έχουμε άλλα 2. Συγγνώμη, το πρώτο βίντεο είναι μικρό, αλλά δεν είχα αρκετά mystery boxes. Μόλις θα πάρω τα λεφτά που περιμένω. Yes! Yes! Oh my god, mate! Μετά θα πούμε λίγο στο παιχνίδι να σας δείξω όλα τα skins. Equip. Έχουμε άλλα 2. Άλλα 2. Έτοιμοι για το πρώτο τελευταίο. Έλα. Ναι. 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 Το ήθελα κι αυτό. Ωραία, ένα τελευταίο. Θέλω μόνο το Super Rare Mythical Item. Μπορούμε. Αν και θα πάρω κάνα Bucket Helmet. Αρχίσαμε κακά, αλλά πάλι. Δεν πήραμε το Dress Limbesca που το ήθελα. Πήραμε το Velour της Background που το ήθελα. Πήραμε το Hieroglyphic Yuri που το ήθελα. Άρα να δούμε τώρα μπορούμε να πάρουμε το Hypertech ή το Nautical Metamores που επίσης θα θέλω. Ή το Clockwork. Ή το Corrosive Peacemaker. Δεν παίρνω Mythical. Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω. Πω και πω. Το πιστεύω.
Είχαμε κυριολεκτικά την καλύτερη τύχη. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Τώρα δούμε όλα τα skins που πήραμε. Και το skin που ήθελα πάρα πολύ ήταν αυτό το Peacemaker. Ξέρετε τι, θα βγω. Νιώθω τυχερός. Νιώθω πάρα πολύ τυχερός. Οπότε, τι καλύτερο από το να πάρω κι άλλα 3 keys. Τέλειο, έτσι. Το πιστεύω. Κυριολεκτικά. Θα αφήσω εδώ πέρα επειδή δεν ξέρω τι ακριβώς γίνεται. Δεν ξέρω τι έχει πάθει το Steam. Α, μ' άφησε. Τέλεια. Θα κάνω ένα βίντεο μετά που θα λέω The Last Case. Οκ. The Last Case. Θεέ μου. Ένα από τα πιο άσχημα πράγματα σε όλο το παιχνίδι. Ένα μακριά. Ναι! Θα δω εγώ. Τελευταίο case. Πρώτο τελευταίο, αλλά αυτό πρώτο βίντεο τελευταίο. Όχι, όχι. Δεν σε πάω. Εγώ είμαι οκ. Τώρα ας δούμε τα skins που πήραμε. Πήραμε το Overloaded Zubeknakov, το οποίο είναι από τα αγαπημένα μου skins. Δεν ξέρω γιατί, αλλά είναι από τα αγαπημένα μου skins. Το Hieroglyphic, νομίζω, Yuri, πολύ ωραίο επίσης. Το Cross Peacemaker, το οποίο το skin το ήθελα για τόσο πολύ. Και last but not least πήραμε το Zebra Sniper Ska, το οποίο ήταν ένα skin που επίσης το ήθελα για πάρα πολύ. Wow. Άκοιταξε το πρώτο bug. Οπότε θα αφήσω το βίντεο εδώ πέρα. Ελπίζω να σας άρεσε. Αυτό μόνο. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι τύχη μου στα πρώτα 4. Ναι, στα ψέματα, στο πρώτο δεν ήταν καλό. Τέλος πάντων, σε εκείνα τα 4. Η τύχη μου ήταν πάρα πολύ καλή, δεν ξέρω γιατί. Λοιπόν, θα πουλήσω εκείνα τα bucket helmets, θα τα πουλήσω. Οπότε όποιος θέλει να τα πάρει, να τα πάρει. Οπότε αν είδατε αυτό το βίντεο, θα κάνω ένα βίντεο πιο μετά που θα λέγεται The Last Case. Θα είναι ένα πάρα πολύ μικρό βίντεο, αλλά θα είναι το τελευταίο case που έχω. Μπορεί να αγοράσω και άλλα λίγα να κάνω unbox, αλλά θα δούμε. Εντάξει παιδιά, αυτό ήταν για σήμερα. Γεια σας, κάντε subscribe, like,
μην κάντε μόνο subscribe και ένα like. Αν θέλετε κάνετε και ένα comment. Εμένα δεν πειράζει. Τέλος πάντων παιδιά, αυτό ήταν για σήμερα και bye bye.